Καλησπέρα. Το Women to Business έρχεται με κάτι διαφορετικό αυτή τη φορά για τα δεδομένα της Κρήτης. Ένα όραμα που γίνεται πραγματικότητα και στόχος μας είναι να γίνει θεσμός. Το πρώτο παγκρίτιο συνέδριο γυναικείας επιχειρηματικότητας με διεθνή συμμετοχή. Ναι, καλά άκουσες, διεθνή. Θα έχουμε προσκεκλημένους και προσκεκλημένες από το Λονδίνο, από το Χάρβαρντ, τη Νέα Υόρκη, από όπου μπορείτε να φανταστείς, από την υπόλοιπη Ελλάδα. 35 ομιλητές και ομιλήτριες και 11 διαφορετικές θεματικές. Ένα διήμερο ευκαιρία δικτύωσης, γνώσης, συνεργασιών. Ελάτε με τις καρτούλες σας. Σάββατο 12 και Κυριακή 13 Απριλίου στο Ρέθυμνο, στο Θέα Άρτεμις Παλάς. Μπορείς να κλείσεις το εισιτήριό σου ηλεκτρονικά στο womentobusiness.eu και στο womentobusinessconference.gr με την υποστήριξη της Περιφέρειας Κρήτης, την αιγίδα του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής, ενώ δεκάδες φορείς μας υποστηρίζουν και δηλώνουν το παρόν. Να είσαι εκεί, σε περιμένουμε!